Γεια σας, τι κάνετε και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Όπως είδατε και στο προηγούμενο, φτιάξαμε αυτό το AMG, το SEC63S Coupe του 2016 και θέλω να φτιάξουμε ένα BMW καινούριο ή παλιό, δεν ξέρω. Πάμε να το δούμε στο μαγαζί. Γιατί δεν ξέρω γιατί πήγα στο σπίτι μου, αλλά δεν θυμάμαι τι γίνεται σχεδόν τίποτα στο Forza Horizon. Θα κάνω teleport σε αυτό που πας να αγοράσεις το μάξι. Σε αυτό εδώ. Νομίζω πως κράσαρε το PlayStation. Ναι. Και πάμε να δούμε τι αμάξι αγοράσουμε. BMW όπως είπα. Κάνω καινούργιο, παλιό. Έχω 5 εκατομμύρια. Ναι, εδώ έχει τα BMW. Αυτό είναι το 20. Να αγοράσουμε πάνω από το 20 λέτε. Έτσι να βάλουμε και κάτι καινούριο. Γιατί το 16 εντάξει είναι λίγο παλιό. Είναι 9 χρόνια, εντάξει. Είναι. Ξέρω εγώ να πάμε με... Δεν είναι πολύ παλιά. Αυτό είναι πολύ καινούριο, εντάξει. Του 1957. Έλα, πολύ καινούριο. Σίγα. Καλό, εντάξει. Τώρα καινούργια εδώ δεν έχει και πολλά. Ας πάμε καλύτερα πάνω από 17. Μάλιστα. Έχουμε αυτό, αυτό. Αυτό είναι το 18, εντάξει. Και κάνει 300, αυτό... Κάτι πώς έλεγα, έχει 600 και αυτό 600. Που είναι πιο ελαφρύ. Ωραία, αυτό είναι του 15. Άντες που πάμε του 16 και μετά, γιατί δεν το βλέπω εδώ πέρα να βρίσκουμε και κάνα αμάξι. Εντάξει, δεν μπορώ, θα πάρω αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Ας πάρουμε αυτό. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Τώρα εδώ για... Δεν θα κάνω τίποτα. Θα αλλάξω τίποτα. Θα αλλάξω τίποτα. Να το αφήσω έτσι όπως ήταν. Stock, τα πάντα, τίποτα δεν αλλάζω. Και πάμε να το δούμε τελικές, κατά λοιπά, καταλάβατε τώρα όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Και έναν αγώνα. Ναι, στο προηγούμενο βίντεο έγινε μια χαζομάρα εκεί πέρα και με τα 1200 άλογα που είχε αυτή αμαξάρα. Δεν μπορείς να την ελέγξεις. Στην τρίτη ταχύτητα το αμάξι αυτό κάτι παθαίνει, δεν ξέρω. Καλά, αυτό και εγώ που το πατάω τέρμα. Έπρεπε να το πατήσω λίγο πιο... λιγότερο. Πω, τέλειο. Αστικό. Τι γίνεται έξω. Εγώ κάνω έτσι. Κάτι γίνεται έξω από αυτό το μαγαζί που είμαι τώρα. Στο παιχνίδι. Κάτι πυροτεχνία μετά κάτι τέτοιο. Wow. Καλό. Πολύ καλό. Σκάει τέλειες αυτό. Ναι, λίγο έφυγα και λεπτομέρειες. Θα είναι κάτι μικρές λεπτομέρειες. Ωραία, και τώρα πάμε μία στο κεντρικό να δούμε πόσο έχει τελικές. Πόσο πάει τελικά. Τελικά είπα, τελικές. Να πάμε εδώ. Ωραία. Turn around. Είμαι έτοιμος. Θα κάνουμε ένα βόλιο. Καλά. Θα δούμε τώρα με πόσο θα πάει. Δεν είναι λοιπόν η χώρα ποτέ να ζοριστεί. Εντάξει. Δεν πιστεύω ότι θα πάει τόσο ωραία.
Έλα, 300 τουλάχιστον. Όπα. Κάτι μπορεί να κάνει. Κοίταξε, κάτι μπορεί να το κάνει. Το 300 είναι πολύ κοντά. Έλα, έστω 300 και τα... Έλα. 300. Έλα. Πολύ κοντά. 300, όχι ρε φίλε. Δεν παίζει. 299 ήμουνα. Έλα, θα πάει 300. 300 επιτέλους. Λίγο το φρενάρισμα. Ωραία, πάω να διαλέξω έναν αγώνα και θα το κάνω skip αυτό. Πάμε κάνα καινούριο αυτόν εδώ. Αυτόν εδώ, οκ. Πάμε. 6.5 hours later. Ωραία παιδιά, επιτέλους φτάσαμε. Φυσικά θα διαλέξω την αμαξάρα μου. Την αμαξάρα που έχουμε πάρει. Δεν γίνεται χωρίς αυτό το αμάξι. Είναι πολύ, πάρα πολύ ωραίο. Θεϊκό αμάξι. Ωραίο το βίντεο. Άρα, αυτό είναι το μάλλον. Ωραία φίλε, βρέχει, παίζει να γίνει... Α, καλά, εντάξει. Παντού. Ναι, και πολύ καλά δεν θα το γίνει. Δεν βλέπω να τους περνάει αυτό. Θα σας πω το αμάξι. Α, και αυτό κάποιος τους περνάει. Φυσικά. Τα κάνω αυτό. Πάμε σε σήμερα στα δίκτυα. Οριακά ακούω. Τόσο αέρα. Ωραία. Κάτι μου θυμίζει από τους άλλους. Το προηγούμενο επεισόδιο. Ξέρω. Παραλίγο. Θυμάμαι πώς άρχισα. Κάτσε ρε. Πρώτα δεν θυμάμαι να... σαν να γυρίσει το χρόνο πίσω. Είναι κάπου πίσω. Ξεχάσεις. Κοινάζει πίσω το χρόνο πίσω, αλλά κάτι τέτοιο. Το βλέπω το χρόνο. Δεν έχω τροφές στο μαξίδι. Γνωρίζουμε να το περάσουμε. Δεν βλέπω να βγαίνει πάνω. Έχει πολλά μας. Μπορείς να μου πεις απάνω. Εντάξει, πολύ καλά με εξήγα.
Εχθές βγήκα πρώτος με στο καμάξι, τώρα βγήκα έπτος. Και μετά που το έφτιαξα με το Mercedes, δηλαδή, στο προηγούμενο βίντεο, δεν πήγε πολύ καλά αυτό. 10ος από βλακεία. Ωραία, πάει και αυτός ο αγώνας, πάμε να το κάνουμε. Αυτή είναι η αγαπημένη μου στιγμή τώρα. Θα πάμε να το φτιάξουμε το αμάξι. Το τελικό αποτέλεσμα δηλαδή είναι το αγαπημένο μου. Ας πάμε σε αυτό. Είναι το μοναδικό σπίτι που ξέρω ότι έχω. Κάπου εδώ πέρα έχω κι άλλα, αλλά δεν ξέρω καν αν έχω άλλα. Από ό,τι θυμάμαι μπορεί να έχω άλλα 2-3. Πατήστε και ένα like και subscribe γιατί με βοηθάτε στο να παίζουμε περισσότερα παιχνίδια και άλλα διάφορα. Ωραία, πάμε να το φτιάξουμε. Αρχίζω από τη μηχανή πρώτα, να δω πώς ακούγεται έτσι. Σαν το προηγούμενο. Το κατεβάζει πολύ, αλλά θα το φτιάξουμε, θα ανέβει. Εδώ, πες να το κατεβάσει. Φυσικά. Κοίταξε, μπορώ κάτι να κάνω για την ταχύτητα. Μπορώ κάτι να κάνω. Τώρα τι είδα. Το πέρα launch καλό, πολύ καλό το launch. Πέρα κατεβάζει handling. Και όπα, αυτό θα το βάλω launch, πολύ καλό, θα το ανεβάσει. Και εδώ ανεβάζει turbo. Με launch 9,9 τώρα λίγο δύσκολο να το αλλάξω. Εδώ άλογα δίνει, οπότε δεν, εντάξει. Να το βάλει για τα άλογα, εντάξει, μ' αρέσουν. Έλα, άλογα είναι άλογα. Μπορώ να κάνω κάτι. Λέω να βάλω χαμηλόμενο το... ας βάλω αυτά, ξέρω εγώ. Εδώ θα τα βάλω ένα τέρμα. Lunch 10 μπρο. Και αυτό το έχω βάλει και αυτό το βάλω. Εδώ δεν το έχουμε φτιάξει. Καλά, μην μου κατεβάσει και πολύ το lunch, να βάλω 7 καλά είναι. Αφού πάει και το speed ανεβαίνει. Ας πάμε και αυτό. Εδώ δεν έχει τόσο σημασία. Οπα, τι ήταν αυτό. Το stock καλά είναι. Πάμε για ζάντες. Τώρα αυτές οι ζάντες να τις αλλάξεις. Λίγο δύσκολο, μόνο λάστιχα. Ας βάλω αυτά τα λάστιχα. Θα τα μεγαλώσω κιόλας. Θα βγάλω... όχι, τα βγάλω έξω, το λέω. Αυτό δεν πάει. Ό,τι σε αυτό. Καλά είναι έτσι. Εδώ είπαμε δεν αλλάζω. Και καλό έχει. Πολύ καλό. Θα βάλω αυτό, μπρο. Τεράστιο. Τώρα έχει γίνει αμαξάρα. Και τα αποσκάει. Τέλειο. Εδώ το έχουμε φτιάξει όλα. Έτοιμο. 100.000 βγαίνει. Εντάξει. Χαρά. Και έχει 1059 άλογα.
από 400 άλογα το πήγα 1059 και από 1,5 τόνο το πήγα 1438. Το GS αυτό πίσω ακριβώς τι είναι, αλλά από 1,6 πήγε 2,1 και η κατηγορία πήγε S2 939, πολύ κοντά στο X το 999 δηλαδή. Φανταστικό αμάξι, τέλειο. Την επόμενη φορά λέω να κάνουμε κάνα Mazda ίσως. Ωραίο. Πάμε να αλλάξουμε και κάνα χρώμα να δούμε πως είναι. Κόκκινο όχι, μαύρο. Ήταν να το αφήσουμε έτσι πως ήταν. Ω! Το άσπρο είναι ωραίο. Αυτό όχι, το λίγο το ασίμι. Σημαίνει λέτε. Γίνουμε και κι άλλα να δούμε εδώ πέρα τα χρώματα. Carbon όχι, πως είναι στο κάτι. Αυτά αποκλείεται. Ή κανένα φρόντιλο να κάνει. Γράψτε μου εσείς. Να δούμε και κανένα λίβερ. Θα δω κάτσε. Όχι, εγώ το φτιάχνω λάθος. Κάπως έτσι. Ήρθε η ώρα να το βγάλουμε έξω. Επιτέλους. Τέλειο. M4. Φανταστικό. Δούμε και φλόγες. Το πατήσει λίγο χαλαρά τώρα. Και από μέσα μου μήπως. Για να πάμε και εδώ στο δρόμο, ήρθε η ώρα. Λάμψη φανταστικό τους. Νομίζω θέλει περισσότερες ταχύτητες. Δεν πίστευα ότι πάει τόσο γρήγορα. Φανταστικό! Τέλειο. Πάμε να δούμε και μέσα στο κεντρικό με πώς θα πάει. Οριακά τώρα δεν το είδαμε. Το σκάλο launching που έχει. Turn around when it is safe to do so. Ωραία. 0% πολύ γρήγορα. Φαντάσου το drifter. 400 meters. Turn left. Εντάξει, θα φτάσει. Recalculating route. In 100 meters, turn sharp left. Κάτσε να μου σπέτανε. You have arrived at your destination. Ωραία. Μαθείτε. Θα προσπαθήσω να το πάω στις 4.000 και πάμε. Πολύ δυνατό. Νομίζω πολύ καλύτερα από το 5. Αυτό μέσα. Δεν ξέρω, γράψτε μου σε αυτό. Είναι καλύτερο ή όχι. Νομίζω εφόσον φοράς είναι κλειδική και να βάλει την ταχύτητα. Ήδη είναι. 370 το. Να χαρώ. Πολύ καλό. Άρα πάμε να κάνουμε και έναν αγώνα. Να μην κάνουμε πάλι τον ίδιο, να πάμε και ένα καινούριο που δεν έχω παίξει ποτέ. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Πολύ καλό. Σιγά μην βάλω αυτά τα αμάξια, ρε. Με κοροϊδεύεις. Αυτό θα βάλω. Είναι αμαξάρα. Έχω καλά αμάξια, αλλά
Και ξανά εδώ πέρα. Αυτή τη φορά καλύτερα. Κάντε άκρη όμως. Κοίτα εδώ ρε, τι γίνεται εδώ. Εδώ λίγο στροφές να τέτοιο. Έτσι θα έρθουν οι ευθείες. Όταν έρθουν οι ευθείες, εντάξει. Τις μαγειρές όλες. Αυτό μέσα. Τι εννοώ. Εδώ πέρα, στο αυτός είναι. Εδώ. Άρα είναι στην άκρη. Περάσω. Πόσα πάνε ρε. Πας στη 300. Πάνω. Έλα κατάκρι. Δυνατή είναι. Και αυτή καλά μας καλώς το δικό μας δίνει. Κάνα άκρη. Είναι στο χαλά. Δεν έχει το δικό. Όχι, βγήκε πρώτο. Δεν πειράζει, εντάξει. Καλό είναι το δεύτερο. Πολύ καλός δηλαδή. Αν μπορούσα να βγω και πρώτος. Αλλά έγινε και λίγο, έγιναν κάποιες μικρές βλακίες. Εντάξει. Δεν πειράζει. Δεν χάθηκε ο κόσμος. Ευχαριστήθηκα. Το BMW πολύ. Παιδιά, κάπου εδώ φτάνει το τέλος του βίντεο. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Πατήστε like και subscribe. Και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι θέλετε να κάνουμε την επόμενη φορά. Γεια σας.